Κύριε Λιβαδά, καλησπέρα. Μας ακούτε, δεν ξέρω. Καλησπέρα σας κύριε Γιουκάκη, καλησπέρα σας κύριε Παπασταματίου. Λοιπόν, το σχόλιο σας από την ανακοίνωση της Προεδρίας της Δημοκρατίας. Κοιτάξτε, ικανοποιείται μια εθνική ανάγκη. Όλες οι εξελίξεις των τελευταίων ημερών ήταν εκπορευόμενες από μια πολύ μεγάλη εθνική ανάγκη. Αφού βεβαίως παραιτήθηκε ο Πρωθυπουργός. Ίσως έχουμε την ευκαιρία να συζητήσουμε δύο πράγματα γι' αυτό. Δέχεται να παραιτηθεί στην ουσία άμεσα, έτσι? Αντιλαμβάνομαι πως ναι, το δέχομαι. Και μετά την ανακοίνωση και που ουσιαστικά γίνεται κάτω από τον πρόεδρο της Δημοκρατίας, δεν διατηρώ καμία επιφύλαξη. Και έτσι οδηγούμεθα σε μια συγκεκριμένη απόφαση. Να συνεργαστούμε αγαστά, γόνιμα με το ΠΑΣΟΚ, προκειμένου να επιτύχουμε δύο στόχους. Αφενός την υπογραφή της Δανειακής Συμφωνίας, που είναι τόσο απαραίτητη για τον τόπο έτσι όπως ήρθαν τα πράγματα. Κάθε τι από αυτά που λέμε θα χαρώ πάρα πολύ να τα συζητήσουμε. Και να διοικηθεί μετά ο τύπος σε εκλογές, προκειμένου μια νέα κυβέρνηση με δεδομένα τα πάντα, συμπεριλαμβανομένο και το ιστορικό των τελευταίων ετών, τα δεδομένα τα οποία έχουν έρθει στην παγκόσμια οικονομία, τα δεδομένα τα οποία έχουν προκληθεί με τις αποφάσεις της τελευταίας σε ζητήματα αξιοπιστίας της χώρας στους εταίρους μας στην Ευρωπαϊκή Ένωση, να πάρει την εντολή προκειμένου να προχωρήσει σε όλα τα υπόλοιπα, τα οποία βεβαίως είναι συστατικά του να επανέλθουμε σε μια κατάσταση ομαλότητας. Ερώτηση, εάν ακούγαμε, που τους ακούσαμε, τις δηλώσεις του Αντώνη Σαμαρά τις χθεσινές, αλλά και τις δηλώσεις της Παρασκευής στη Βουλή, κανένας δεν υπολογίζει ότι θα φτάναμε απόψε στην συγκεκριμένη απόφαση. Τι έχει μεσολαβήσει σε ένα 24ωρο και αλλάζει άποψη η Νέα Δημοκρατία? Νομίζω ότι το πιο σημαντικό είναι το γεγονός ότι παραιτείται ο Πρωθυπουργός. Παραιτείται δηλαδή ο άνθρωπος ο οποίος έκανε το εξής, και επιτρέψτε μου να το πω έτσι με παραδείγματα. Με ρωτάτε για τις προηγούμενες ημέρες, θα χαρώ πολύ να μιλήσω και για τις επόμενες, αλλά αφού με ρωτάτε για τις προηγούμενες ημέρες, συνέβη το εξής. Επί μήνες οι ηγέτες όλης της Ευρώπης, όλου του κόσμου, ουσιαστικά δουλέψαν πολύ σκληρά προκειμένου να επέλθουμε σε αυτό το οποίο ονομάζεται συμφωνία στην πρόταση της 26ης-27ης Οκτωβρίου. Επίσης, η χώρα μας είχε μια ακόμα ευκαιρία προκειμένου να εκμεταλλευτεί αυτά τα θετικά αποτελέσματα, είτε αυτό σημαίνει τα 3 χρόνια χρόνου, είτε σημαίνει την απορρόφηση του χρέους, είτε το έλλειμμα κλπ. Και εμβρόντιτοι οι ηγέτες και της Ευρώπης αλλά και όλου του κόσμου ακούν αυτά τα περί δημοψηφίσματος. Την επόμενη μέρα χάθηκαν περιουσίας αξίας 1,33. Και βεβαίως οι ίδιοι ηγέτες τραβάνε μία γραμμή και λένε δεν είναι αυτή η χώρα αξιόπιστη. Αυτό παράγει ένα συγκεκριμένο αποτέλεσμα. Το λέω όσο πιο πρακτικά μπορώ. Ο πρωθυπουργός της χώρας δεν μπορούσε να μιλήσει με άλλους αρχηγούς σε όλο τον κόσμο. Δεν του βγαίναν στα τηλέφωνα. Πιθανόν να μην του βγαίνουν οι πρέσβεις. Δεν ήταν λοιπόν συνθήκες αυτές ώστε ο αρχηγός του ΠΑΣΟΚ, ο πρωθυπουργός, να ηγηθεί πλέον της χώρας. Αν μου επιτρέπετε για τη συζήτηση. Αυτό ήταν και η ειδοποιώς διαφορά η οποία έφερε ένα καλύτερο αποτέλεσμα σήμερα. Ο ίδιος ο πρωθυπουργός υποστήριξε ότι αν η Νέα Δημοκρατία όταν επετεύχθη συμφωνία κρατούσε μια θετική στάση, γιατί αναγνωρίζει όντως την ανάγκη, όπως νομίζω και πάρα πολύ, ότι πρέπει να προχωρήσει αυτή η συμφωνία, δεν θα χρειαζόταν να φτάσει σε αυτό το δημοψήφισμα που, όπως καλά περιγράψατε, δημιούργησε αυτό το πρόβλημα αξιοπιστίας που μας έφερε στη σημερινή ανάγκη. Αλλά το ερώτημα του Γιώργου ήταν το 24ωρο αυτό, το συγκεκριμένο Παρασκευή, Σάββατο ή Σάββατο Κυριακή, πώς άλλαξε αυτό το πολύ καθοριστικό όχι που είπε ο κύριος Σαμαράς, ευνηδίας ενδεχομένως, τη μία μέρα στο να μπουν όλα αυτά να δρομολογηθούν? Έπρεπε να επιτευχθούν, βραχυπρόθεσμα μιλάμε, έπρεπε να επιτευχθούν δύο πράγματα. Πρώτα απ' όλα έπρεπε να επιτευχθεί το να πιστεί ο Πρωθυπουργός ότι πρέπει να φύγει. Συνεπώς δεν έπρεπε να δίδεται πολιτικό περιθώριο, γιατί ήταν το μείζον αυτό. Και δεύτερον, να αποσοβηθεί ο μεγάλος κίνδυνος να υλοποιηθεί τελικά αυτό που επιτρέψουν να πω ως απειλή, το να πάμε σε δημοψήφισμα. Αυτό ήταν κάτι πολύ σημαντικό. Όμως αυτό είναι να σας απαντήσω βραχυπρόθεσμα. Θα μπορούσα να σας απαντήσω και λίγο πιο μακρυπρόθεσμα. Γιατί ο πρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας με τέτοια συνέπεια ουσιαστικά έλεγε ένα πράγμα το οποίο έβγαινε έτσι δυσάρεστα καμιά φορά, αυτό το όχι.
Μπορώ να το πω με ένα παράδειγμα. Εάν έχετε οποιαδήποτε μαγαζί, επιχείρηση, ιατρείο, αν θυμηθούμε πώς δουλεύουμε ο καθένας από εμάς στην οικογένειά μας και έχουμε έναν λογιστή τον οποίο εμπιστευόμαστε και ο οποίος έρχεται να μας πει: κοίταξε αφεντικό, έχουμε πρόβλημα στη δουλειά. Τι θα κάνεις? Πρέπει να αρχίσεις να κόβεις. Εάν αυτό το μαγαζί που έπρεπε να πουλάει σουβλάκια, γιατί δεν μπορεί, κάποιοι μας ακούνε εδώ πέρα, ένα μπουτίκ, μια μπουτίκ, οτιδήποτε. Και τα σουβλάκια, τώρα με την κρίση όλοι σουβλάκια τρώνε. Είναι γεμάτα τα σουβλάκια, άδεια τα υπόλοιπα. Θα ασκήσουν. Λοιπόν, εάν αυτό το μαγαζί δεν πουλάει και σουβλάκια και μόνο κόβει, δεν υπάρχει περίπτωση να επιβιώσει. Όταν του βάζει 43% εφορία, δεν θα επιβιώσει. Το να φορολογήσεις με 80% το μηδέν εισόδημα, δεν πρόκειται να εισπράξεις και αυτά τα οποία θέλεις. Λοιπόν, ή πιστεύουμε ότι πρέπει να κινηθεί επιτέλους η οικονομία, ότι πρέπει να κινηθεί η αγορά, ή δεν το πιστεύουμε. Τώρα λοιπόν έχουμε και μία ακόμα ευκαιρία για να ξαναγυρίσω λιγάκι και στο σήμερα. Πέραν όλων των υπολείπων που επίσης δηλώσαμε ότι συμφωνούμε απολύτως. Συμφωνούμε απολύτως με το θέμα του κουρέματος, του haircut. Συμφωνούμε απολύτως με τα θέματα των μεταρρυθμίσεων. Έχουμε εισηγηθεί εμείς πολλές από αυτές. Υπάρχει και μία ακόμα ειδοποιώς διαφορά. Τώρα πλέον ακόμα και οι εισηγητές του μνημονίου στην πρώτη μορφή εκείνη των προ 18 μηνών συμφωνούν ότι πολλά πράγματα δεν δουλέψανε και συμφωνούν ότι θα πρέπει να αλλάξουν. Συμφωνούμε λοιπόν σε ένα σύνολο από ζητήματα. Συμφωνούν, πιστεύω, ελπίζω, και οι συνομιλητές μας στο εξωτερικό, αφού συμφωνούν οι κυβερνήσεις τους, συμφωνούν οι οικονομολόγοι τους, συμφωνούν τα μεγάλα τους έντυπα, ότι πρέπει να γίνουν κάποιες αλλαγές, ότι μαζί με όλα αυτά τα οποία συμφωνούμε θα συμφωνήσουμε να κάνουμε και κάποιες αλλαγές. Με δεδομένο ήταν πολύ επίκαιρο το παράδειγμα με το Σουλατζίδικο, αλλά να ζητήσω μια χάρη. Έχετε υπόψη κάποιο όνομα που αυτή την ώρα μπορεί να συζητείτε στη συνάντηση αυτή? Όχι, τίποτα περισσότερο από αυτά που γνωρίζετε και εσείς. Τίποτα περισσότερο από αυτά που ακούγονται στους δημοσιογραφικούς κύκλους. Κάποια από τα τηλεοπτικά δίκτυα έχουν πειραματιστεί με ορισμένες εκφράσεις. Νομίζω ότι δεν βοηθάει σε τίποτα το να συζητήσουμε κάποια από τα ονόματα. Δεν νομίζω. Λίγο υπομονή, λίγες ώρες. Ναι, συμφωνώ. Να το δούμε λίγο διαφορετικά. Αύριο θα υπάρξει μια σύσκεψη, υπό τον πρόεδρο της Δημοκρατίας, Συμβούλιο Πολιτικών Αρχηγών. Εκτιμάτε ότι ενδεχομένως μέσα από το συγκεκριμένο συμβούλιο μπορεί να προσθεθεί και τρίτος παίκτης στο συγκεκριμένο εγχείρημα? Δεν το γνωρίζω. Όλα αυτά ουσιαστικά θα προκαταβάλουν, απλά μεταφέροντάς σας την προσωπική μου άποψη. Γνωρίζω ότι θα υπάρξει πρόοδο σήμερα το βράδυ, διότι θα ξεκινήσουν κάποιες συζητήσεις τα οποία έχουν να κάνουν με το περιεχόμενο της οικονομικής πολιτικής, το οποίο είναι, είπαμε, ο ένας από τους δύο μεγάλους στόχους και στον οποίο μπαίνουμε σε αυτή τη συζήτηση έτσι, με πολύ κέφι και με αποφασιστικότητα να είναι γόνιμη η συνεργασία. Και από εκεί και μπρος γνωρίζω και αυτό το οποίο μόλις είπατε, ότι θα υπάρξει αυτή η συνάντηση κάτω από τον πρόεδρο της Δημοκρατίας. Κύριε Λιβαδά, πριν από λίγο μιλάγαμε με τον τηλέμαχο Χιτήρη, ο οποίος επεσήμανε το γεγονός ότι η βραδιά της 6ης Νοεμβρίου απόψε ουσιαστικά σηματοδότησε το τέλος της μεταπολίτευσης. Συμμερίζεστε την άποψη? Έτσι όπως την ξέραμε. Το τέλος του πολιτικού συστήματος έτσι όπως το γνωρίζαμε από το 1974 και εντεύθεν. Όχι, δεν τη συμμερίζομαι. Θεωρώ ότι πρέπει να προχωράει το πολιτικό σύστημα. Θεωρώ ότι πρέπει να διδάσκεται από τα σφάλματα και υπήρξαν πολλά. Πρέπει όλη η κοινωνία να διδάσκεται από αυτά στα οποία ίσως αρμένησε στραβά, με πρώτη την πολιτική και τους πολιτικούς. Αλλά από εκεί και μπρος τέτοιου είδους συμβολικά πράγματα, ότι τελείωσε το πολιτικό σύστημα γιατί ουσιαστικά επέλεξε ένα κόμμα το οποίο κυβερνούσε να δεχθεί ότι προφανώς κάτι δεν πήγαινε καλά στην πολιτική της εδώ και 18 μήνες. Κάτι δεν πήγαινε σωστά στο γεγονός ότι οδηγηθήκαμε στο δούνο του. Είτε ότι ο Πρωθυπουργός έκανε ένα ολέθριο σφάλμα το οποίο παραλίγο να μας οδηγήσει στην τελική πτώση στον κρεμό. Δεν σημαίνει ότι τώρα, σήμερα το βράδυ γίνεται reset. Νομίζω ότι η κοινωνία, η οποία πάντοτε είναι πιο μπροστά και από την πολιτική και τους πολιτικούς, νομίζω ότι έχει ήδη οριμάσει σε πάρα πολλά επίπεδα και έχω την εντύπωση ότι αυτό που εσείς λέτε μεταπολίτευση έχει αρχίσει. Το τέλος της μεταπολίτευσης σε επίπεδο κοινωνίας έχει αρχίσει εδώ και πάρα πολύ καιρό. Κυρίως από τότε που έχει συνειδητοποιήσει ο Έλληνας ότι τελείωσε ο κρατισμός, από τότε που ο Έλληνας έχει συνειδητοποιήσει ότι έχει τελειώσει το πολιτικό σύστημα που στηριζόταν στις πελατειακές σχέσεις και από τότε που έχει συνειδητοποιήσει ότι πρέπει να στηριχθούμε στα πόδια μας
Γιατί? Διότι τελειώσανε τα πακέτα Ντελόρ κλπ. Και τελειώσαν και τα δανεικά. Μια τελευταία κουβέντα. Δεν ξέρω, η ανακοίνωση της Προεδρίας της Δημοκρατίας, η οποία αναφέρεται η φράση «η νέα κυβέρνηση θα οδηγήσει τη χώρα άμεσα σε εκλογές», αφήνει περιθώρια να δουλέψει το σύστημα, ή μπαίνουμε σε μια ιονή δυνάμει προεκλογική περίοδο? Τέλος πάντων, προσωπικά εσείς θα αφιερωθείτε σε ένα θέμα που έχει να κάνει με την πρόοδο της χώρας από τη νέα αυτή κυβέρνηση, ή θα ασχοληθείτε μετεπιτάσεως πιο έντονα με την περιφέρεια Αττικής? Το κάνω πολύ προσωπικό. Καταρχήν θα μιλήσω πρώτα με το γενικό. Ως προς το συγκεκριμένο και την περιφέρεια Αττικής, θα δεχθώ, αν μου ευχηθείτε, καλή τύχη, καλή επιτυχία. Ως προς το μεγάλο, έχω την εντύπωση ότι δεν λένε, κανένας δεν λέει, ότι πρέπει να γίνουν εκλογές άμεσα τώρα. Λένε ότι πρέπει να γίνουν εκλογές άμεσα μόλις ολοκληρωθεί ένας εθνικός στόχος. Να ολοκληρωθεί η συμφωνία της Δανειακής Σύμβασης. Το άμεσο είναι ύστερον της ολοκλήρωσης, δηλαδή δεν είναι μόνο το άμεσο. Βεβαίως. Έχει απόλυτη σημασία να ολοκληρωθεί αυτή η συμφωνία. Μάλιστα. Κύριε Λιβαδά, να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ. Καλό βράδυ.